μην το παίρνετε τόσο βαριά. Ένα απλό quiz είναι. Ναι, αλλά είναι λίγο ξαφνικό το quiz. Και απλώς νομίζω ότι δεν είναι δίκαιο. Κοιτάξτε, αφορά πράγματα αυτό το quiz, τα οποία πρέπει να τα επαναλαμβάνουμε που και που. Εσείς οι καθηγητές έχετε πάντα αυτή τη δικαιολογία για να μας φορτώνετε μαθήματα. Το μάθημά σας δεν είναι το μοναδικό που πρέπει να διαβάσουμε, ξέρετε. Τέλος πάντων, επειδή θα έχουμε το quiz αύριο, εφιστώ την προσοχή να επαναλάβετε ό,τι συζητήσαμε σήμερα. Δεν πρόκειται να τα καταφέρω να τα κάνω όλα. Δεν ξέρω. Ούτε αστείο, αποκλείται να τα προλάβω. Με τίποτα δεν γίνεται. Έχω διαγώνισμα αύριο στο μάθημα τρόμου. Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Μπλουμ, Μπλουμ. Τι έγινε, τι? Με μένα γελάτε. Μπορεί κάποια να μου πει τι είναι τόσο αστείο? Κάποια χρησιμοποιεί το θρανίο της για κρεβάτι. Μπλουμ, ακολούθησέ με στο γραφείο της διευθύντριας. Με συγχωρείτε, η αλήθεια είναι πως δεν κοιμήθηκα αρκετά καλά χτες βράδυ. Ναι, το κοριτσάκι δεν κοιμήθηκε όλη τη νύχτα και μετά ρίχνει έναν υπνάκο στο θρανίο της το πρωί. Αυτή η φωνή που ακούω όλη την ώρα. Συνέχεια φωνάζει το όνομά μου. Η φωνή αυτή με ξυπνά στη μέση της νύχτας και δεν μπορώ να κοιμηθώ ξανά. Πολύ μεγάλη φαντασία. Εντάξει, Μπλουμ, ηρέμησε. Πήγαινε στο δωμάτιό σου τώρα και ξεκουράσου λίγο. Θα το συζητήσουμε περισσότερο αργότερα. Μα, κυρία... Καλέστε το Συμβούλιο αμέσως. Πιστεύω πως ήρθε η ώρα να αποκαλύψουμε στην Μπλουμ ένα άλλο κομμάτι του παρελθόντος της. Ω Θεέ μου, πού άφησα άραγε αυτό το πράγμα? Νόμιζα πως ήταν κάπου εδώ ή εδώ. Ή μήπως το έβαλα εκεί. Μπορεί να είναι... Για να δούμε. Όχι, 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 όχι. Καθηγητά Whiskits, καθηγητά... Πού πήγε? Είναι το αυριανό έκτακτο quiz. Ωραία, ας δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Ελπίζω να πετύχει. Μαγικέ καπνέ, βγες από τα χέρια μου. Επικαλούμε νέα ζωή, υπάκουσε τις εντολές μου. Αν ρωτήσετε και εμένα, αυτός ο καπνός δεν είναι τόσο ωραίος. Λοιπόν, όπως δείχνουν τα πράγματα, θα έλεγα πως δεν λειτουργήσε. Τι είδους νερά είδες εσύ τέλος πάντων, Φλόρα? Δεν μπορείς καν να επαναφέρεις τη μύτα από την κατάσταση της κολοκύθας. Και εσύ δεν μπορείς να ξεχωρίσεις μια κολοκύθα από ένα καρότο. Δοκιμάσέ με. Μάλλον θα έπρεπε. Και εσύ καλύτερα να μην ανακατεύεσαι. Μην ανησυχείς, η Μύρτα μπορεί να φροντίσει τον εαυτό της. Προσπαθήσαμε να μεταμορφώσουμε τη Μύρτα κολοκύθα σε Μύρτα κορίτσι. Όμως το ξόρκι της Άης είναι πολύ δυνατό. Προτείνω να κάνετε όλες ένα διάλειμμα γιατί έχω κάτι να σας δείξω. Τις απαντήσεις στο αυριανό quiz. Τι? Πήγα τόσο χάλια στο διαγώνισμα του Παλάντιου μου που πραγματικά δεν μπορώ να ψηφίσω αυτή την πρόκληση. Νομίζω πως η Μύρα θέλει να με βοηθήσει. Στελά, ούτε να το σκέφτεσαι. Αν κοιτάξεις μέσα στο φάκελο τις απαντήσεις του quiz, είναι κλεψιά. Το ξέρω, μα μόνο έτσι θα ανεβάσω τη γενική μου βαθμολογία. Αν πρόκειται να κλέβεις για να πάρεις καλούς βαθμούς, δεν θα είσαι σε τίποτα καλή. Γιατί? Αυτό δεν το ξέρω αν δεν προσπαθήσω. Νομίζω ότι θα ήταν προτιμότερο να άφηνες το φάκελο εκεί που τον βρήκες. Ο πειρασμός να τον ανοίξουμε είναι πολύ μεγάλος. Πρέπει να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε με αυτό. Έχω μια ιδέα. Μπορούμε να διαβάσουμε τις απαντήσεις και μετά να τις δώσουμε στις υπόλοιπες στην τάξη. Σωστά. Έτσι θα έχουν όλες τις απαντήσεις και θα πούμε όλοι σε μπελά. Λοιπόν, τι προτείνεις, Φλόρα? Ξεχάστε το φάκελο και πιάστε τα βιβλία. Πριν πιάσω τα βιβλία, νομίζω... Θα ρίξω έναν υπνάκο. Κάποιος σε κόλλησε, Μούζα.
Η Μπλουμ ήδη βλέπει όνειρα. Έλα, Μπλουμ. Έλα. Ποια είσαι? Πού είσαι? Έλα σε μένα, Μπλουμ. Μπλουμ. Έρχομαι. Όμως, πού είσαι? Μπλουμ. Μπλουμ. Η διευθύντρια θέλει να σε δει. Τι να συμβαίνει άραγε? Δεν έχω ξαναδεί την Γκριζέλτα έτσι. Θα πρέπει να ανακάλυψει το φάκελο. Ζητήσατε να με δείτε. Α, ναι, Μπλουμ. Κάθισε. Τα μέλη του Συμβουλίου είχαν πριν λίγο μια ιδιαίτερη σύσκεψη. Το Συμβουλευτικό Συμβούλιο. Μα ορκίζομαι. Δεν κοίταξα καθόλου το φάκελο. Ποιο φάκελο? Φάκελο. Είπα. Φάκελο. Αισθάνεσαι καλά, Μπλουμ? Ναι. Είμαι μόνο λίγο κουρασμένη. Για ποιο πράγμα θέλατε να μου μιλήσετε? Λοιπόν, Μπλουμ, ήρθε η ώρα να μάθεις κάποια πράγματα για το παρελθόν σου. Αυτή η φωνή που ακούς κάθε βράδυ ανήκει στη Δάφνη, μία από τις ιστορικές νύμφες του Magic. Η Δάφνη. Ήταν η φρουρός της φωτιάς του δράκου. Της δύναμης που γέννησε τη μαγική διάσταση. Οι θρύλοι λένε πως ζει στα βάθη της λίμνης Ροκαλούτσε. Ακολούθησέ με, θα σε πάω σε ένα ξεχωριστό ταξίδι εξερεύνησης. Της εξερεύνησης του παρελθόντος σου. Η Δάφνη ζούσε εδώ. Πάμε. Είναι εντάξει, Μπλουμ, μη φοβάσαι. Μπλουμ, νομίζω πως πρέπει να πας να ξαπλώσεις και να ξεκουραστείς λιγάκι. Αυτή ήταν μια πολύ δύσκολη εμπειρία και για τις δυο μας. Μα θέλω να μάθω περισσότερα. Άκουσε. Τώρα γνωρίζεις κάτι παραπάνω για τον εαυτό σου. Όμως το νόημα αυτών που είδες, Μπλουμ, πρέπει να το εξερευνήσεις μόνη σου. Τι συμβαίνει? Πήρες αποβολή? Πώς έμαθαν για το φάκελο? Κατάλαβαν ότι ήμασταν κι εμείς μπλεκμένες. Ακύρωσαν το αυριανό quiz. Ηρεμήστε, δεν ξέρουν τίποτα. Τίποτα, Τότε γιατί ήθελαν να σου μιλήσουν? Η Φαρακόντα ήθελε να μου μιλήσει για τη συμπεριφορά μου στην τάξη σήμερα το πρωί. Αποκλείεται. Σιγά το τρομερό. Απλώς σε πήρε ο ύπνος. Αστιεύεσαι, όμως τώρα έχουμε άλλο πρόβλημα. Τι θα κάνουμε με το φάκελο του WizKids? Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ καθόλου. Σκέφτομαι συνέχεια τη Δάφνη και τον Μπράντον. Δεν μου έχει τηλεφωνήσει μετά την περιπέτειά μας στον πύργο. Και αν άλλαξε γνώμη για μένα. Τι? Εγώ? Λες να του τηλεφωνήσω εγώ?
Είμαι έτοιμος! Σταματήστε! Μια εξάσκηση είναι μόνο. Καταναλώσετε πάρα πολύ ενέργεια. Πηγαίνετε να αλλάξετε τώρα. Θέλω να είστε σε τέλεια φόρμα για την επερχόμενη επίδειξη του σχολείου. Ποιον κοροϊδεύω. Ο Μπράντον δεν έχει χρόνο να σκέφτεται εμένα. Για ποιο λόγο θα πρέπει να απαντήσει στα τηλεφωνήματά μου? Κίκο, κακή συμβουλή μου έδωσες. Ο Κίκο! Σταματήστε. Υπάρχει σήμα κινδύνου στην πόρτα. Αυτό το σήμα σημαίνει κουζίνα. Δεν έχουμε δει κανέναν ακόμα. Ας κρύψουμε τον φάκελο στο κελάρι. Αν κάποια από εμάς δεν μπορέσει να αντισταθεί στην πίεση να δει, θα μπορέσει να το κάνει χωρίς να το ανακαλύψει ποτέ κανείς. Και αν μία από εμάς πάρει μεγαλύτερο βαθμό από τις άλλες, δεν έχουν κανένα λόγο να αναρωτηθούν. Αυτή είναι πολύ δύσκολη επιλογή για όλες μας. Πολύ δίκιο έχεις. Πάντα θεωρούσα τις νεράιδες πλάσματα ανώτερου πνεύματος, όμως κοιτάζοντας τόσα νόστιμα φαγητά... Συγκεντρώσου, Μπλουμ. Είμαστε σε αποστολή. Ποιο θα ήταν το καλύτερο μέρος για να κρύψουμε το φάκελο? Δεν έχω ιδέα. Ίσως μαζί με το φαγητό. Και αν ο μάγειρας τον βρει αύριο το πρωί κατά λάθος, ενώ ετοιμάζει το πρωινό... Ας τον βάλουμε μέσα στα λάχανα. Κανείς δεν νοιάζεται για τα λάχανα. Εσύ το λες αυτό. Τα λάχανα είναι πολύ καλά. Όμως κανένας δεν τα τρώει για πρωινό. Και ο φάκελος θα είναι πίσω στα χέρια του καθηγητή Whiskits στο μεσημεριανό. Εκτός αν η φίλη μας η Δεσποινής Βολβός από εδώ θέλει ένα μπολ με λάχανα αύριο το πρωί. Εντάξει, αφού έτσι πρέπει να γίνει.
Πρέπει να δείτε το ύφος στα πρόσωπά σας. Ωραία. Θα το αφήσουμε εδώ και θα το δώσουμε αύριο το πρωί στον καθηγητή. Πραγματικά δεν θέλω να κλέψω. Μόνο να διαβάσω λίγο παραπάνω. Τι περίμενες, είμαστε πολύ τίμιες. Καληνύχτα λοιπόν. Τα λέμε το πρωί. Μπλουμ, δεν θέλω να φανώ αδιάκριτη, αλλά αν εσύ είσαι εδώ, ποιος κοιμάται στο κρεβάτι σου? Δεν μπορώ να μπω μέσα, φοβάμαι πολύ. Αχ, έλα τώρα, τι είναι αυτά που λες? Το ξέρουμε ότι είσαι μια μαθήτρια άριστη. Αλήθεια είναι, διάβασα, αλλά ποτέ δεν τα πήγαινα καλά στα ξαφνικά διαγωνίσματα. Σταματήστε εσείς οι δύο, πάντα παραπονιέστε. Και ποια παίρνει τους καλύτερους βαθμούς? Η Μούζα και η Φλόρα. Κορίτσια, έχουμε αργήσει. Πάμε μέσα, αλλιώς θα αρχίσουν χωρίς εμάς. Γιατί σταμάτησες? Κοίτα! Τι έγινε? Δεν έχω ιδέα. Πάντως νομίζω ότι το μάθημα θα έχει πολύ πλάκα. Ωραία, πολύ ωραία. Όλα πήγαν σύμφωνα με το σχέδιο. Τι εννοείται σύμφωνα με το σχέδιο? Σε παρακαλώ πολύ, κάθισε κάτω. Θα σας τα εξηγήσω όλα. Κύριε καθηγητά, χτες βρήκαμε αυτό το φάκελο και σκεφτήκαμε ότι τον έχετε χάσει. Ευχαριστώ πολύ. Πραγματικά είναι δικός μου. Και τώρα θα ήθελα να τον ανοίξω μπροστά σε όλες σας. Μα τι πάθατε, ένας απλός φάκελος είναι. Γιατί φοβάστε τόσο πολύ? Κάτι παράξενο γίνεται εδώ πέρα. Δεν καταλαβαίνω γιατί είστε όλες τόσο νευρικές. Πολύ ωραία. Τώρα που τελειώσαμε το quiz μας, μπορούμε να συνεχίσουμε το μάθημά μας. Τι? Αυτό ήταν το quiz? Ακριβώς αυτό ήταν. Βρήκατε όλες ένα φάκελό μου κοντά στα υπνοδωμάτια σας. Και όλες σκεφτήκατε ότι περιείχε τις απαντήσεις στο quiz. Λοιπόν, τα αποτελέσματα θα τα δούμε τώρα όλοι μαζί. Λοιπόν, κρίνετε εσείς τους εαυτούς σας αν περάσατε το quiz ή όχι. Εκείνες που δεν μπόρεσαν να αντισταθούν στον πειρασμό να ανοίξουν το φάκελο θα υποστούν τις συνέπειες. Είμαι πολύ περήφανος για σας. Αξίζετε όλες το μεγαλύτερο βαθμό. Ναι, πέρασα το quiz. Σε ευχαριστώ κύριε καθηγητά. Λοιπόν, μάθατε ότι το μονοπάτι για να γίνετε καλές νεράιδες είναι πολύ μακρύ. Όμως είστε ακόμα νέες και έχετε όλες τις ικανότητες να μάθετε να είστε πάντα τίμιες και να αντιστέκεστε στον πειρασμό ή στην εύκολη νίκη. Το να είστε καλές νεράιδες είναι ένας ρόλος που έχει μεγάλες ευθύνες. Και κατά συνέπεια... Την προσοχή σας για λίγο, παρακαλώ. Αύριο θα γίνει μια συνάντηση στο θέατρο για να συζητήσουμε τη διάταξη της επερχόμενης συνάντησης γονέων και δασκάλων. Όχι, οι γονείς μου, εδώ στο Αλφαία. Ποτέ δεν μου άρεσαν αυτές οι συναντήσεις γονέων και δασκάλων. Στο επόμενο επεισόδιο. Ένα τρομερό πλάσμα ζει από τους φόβους και τους εφιάλτες των Winx. Θα περάσουν μια άφπνη νύχτα. Οι Trix θα εκμεταλλευτούν την αδυναμία των νεράιδων για να αρπάξουν τις δυνάμεις της Bloom. Αυτή είναι μια δύσκολη στιγμή για τις 5 φίλες. Είναι ανοιχτός πόλεμος μεταξύ των νεράιδων και των μαγισσών.